και θα ξεκινήσουμε με ένα θέμα που μας αφορά όλους, με πρακτικές συμβουλές και όχι μόνο, για να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την υγεία μας στο χώρο εργασίας μας. Κοντά μας είναι ο κύριος Ρόκος Βενιζέλος, δόκτωρ χειροπρακτικής. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Κουσουνή. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Το ερώτημα είναι λίγο γενικό, αλλά ας ξεκινήσουμε με γενικά ερωτήματα και θα τα εξειδικεύσουμε αργότερα. Πώς μπορούμε λοιπόν, ποια είναι τα πρώτα βήματα που πρέπει να κάνουμε για να βελτιώσουμε την υγεία μας στον χώρο που εργαζόμαστε? Πρωτίστως, να δούμε τι είναι αυτό ουσιαστικά που κολλιόμαστε ουσιαστικά στη διαδικασία αυτή. Είναι πόνος, είναι κάποια ενόχληση, είναι ενέργεια, είναι τα παραπανήσια κιλά, είναι κάποια πράγματα που μπορούσαμε να κάνουμε και δεν μπορούμε να κάνουμε. Όλα αυτά ουσιαστικά τα προσπαθούμε να τα βάλουμε σε μία σειρά και σιγά σιγά να έρθουμε όσο πιο κοντά μπορούμε, δεν θα έλεγα σαν πρόβλημα, αλλά στη δυσκολία αυτή που αντιμετωπίζουμε. Ποια είναι τα πρώτα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε? Τι πρέπει να αποφεύγουμε κατά τη διάρκεια ενός οκτάωρου? Να μην κινούμαστε. Είναι πολύ λογικό ότι βρισκόμαστε σαν σύγχρονη T-Rex, όπως λέω, γιατί σκυφτεί ουσιαστικά πάνω σε μια καρέκλα, σε έναν υπολογιστή για πάρα πολλές ώρες. Και αυτό που λέμε πάντα ότι η χειρότερη στάση είναι αυτή που κρατάμε για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Θα πρέπει να βρίσκουμε τρόπους ώστε να μπορούμε να σηκωθούμε αντί να στείλουμε ένα email, για παράδειγμα, που λέω πολλές φορές, να πάμε προς νερού και να είμαστε γενικά σε μια όσο γίνεται και μας επιτρέπει το περιβάλλον σε μια κίνηση. Και αυτό προωθείται και πάρα πολύ τώρα πλέον στις ευρωπαϊκές χώρες, όπως και τα meeting να γίνονται, ας πούμε, για παράδειγμα, όπου ο κόσμος περπατάει για τη διάρκεια του meeting αντί να κάθονται σε ένα χώρο διάσκεψης. Καλές πρακτικές που βέβαια στη χώρα μας δεν βλέπουμε ακόμη. Υπάρχουν κάποια ευρωπαϊκά μοντέλα, κάποιες συστάσεις που θα μπορούσαν από το εξωτερικό να μεταφερθούν στις ελληνικές εταιρείες, ακόμη και στις μικρομεσαίες? Σαφές, θα βρίσκουμε πλέον πάρα πολλές εταιρείες, οι οποίες έχουν από διαφορετικά γραφεία. Είχα δει και έναν εξαίρετο καλεσμένο, τον κύριο Τσακλή, όπου είναι το εργονομικό κομμάτι, όπου μίλησε, όπου μπορεί να έχουμε τα διαφορετικά γραφεία, μπορεί να υπάρχουν γυμναστήρια μέσα στον χώρο της επιχείρησης. Πρωτίστως το πρωί ή το απόγευμα κατά το τέλος της εργασίας να γίνονται κάποιες φυσικές δραστηριότητες, να υπάρχουν κάποια κενά ώστε να μπορεί ο εργαζόμενος να μπορέσει να αποσβέσει λίγο όλο αυτό το φόρτο εργασίας. Απλά πράγματα. Αυτές είναι καλές πρακτικές που, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, είναι τα πρώτα τα οποία πρέπει να κάνουν οι εταιρείες. Τώρα, ο εργαζόμενος μεμονωμένα τι μπορεί να κάνει? Βρισκόμαστε ουσιαστικά σε μια εποχή που θέλουμε τα πάντα να γίνουν γρήγορα. Αυτό που λέω ότι είναι η εποχή της λύθης, αλλά ουσιαστικά θέλουμε κάτι να γίνει διαχρονικό, το οποίο απαιτεί λίγο χρόνο. Να βάλουμε σιγά σιγά μικρά βήματα. Για παράδειγμα, πολλοί κόσμοι λέει: έχω δύο παιδιά, θα φύγω από το γραφείο, θα πρέπει να κάνω ουσιαστικά κάποια άλλα πράγματα. Μισή ώρα την ημέρα από ένα περίπατο ή ένα χόμπι το οποίο μας ταιριάζει για να μπορέσουμε να το κάνουμε. Όλοι τονίζουν ως μεγάλο πρόβλημα την έλλειψη χρόνου. Τώρα είναι διαφορετικά τα πράγματα που πρέπει να κάνουν οι γυναίκες και διαφορετικά τα πράγματα που πρέπει να κάνουν οι άντρες. Και με ποιες παθήσεις απειλούνται περισσότερο οι άντρες και με ποιες παθήσεις οι γυναίκες? Καταπληκτική ερώτηση. Οι γυναίκες έχετε πολύ περισσότερους ρόλους μέσα στην καθημερινότητα από ό,τι έχει ένας άνδρας. Λυπάμαι που το λέω, αλλά είναι πραγματικότητα. Ειδικά οι κυρίες εκείνες που έχουν και κάποια έχουν παιδιά. Ναι, ο χρόνος είναι ένα πρόβλημα, αλλά πρέπει να μπούμε να βρούμε τις λύσεις, να δούμε τι βάζουν προτεραιότητα την υγεία μας. Να μην φτάσουμε στο σημείο να ασθενήσουμε για να ψάξουμε να βρούμε εκείνο το χρόνο. Συνήθως νέες μητέρες έχουν περισσότερα προβλήματα, ας πούμε, στη μέση, στον αφιένα, κυρίως λόγω θυλασμού ή το να ξυπνάς μέσα συνέχεια, να σηκώνεις ένα μωρό 3, 4, 5, 7, 10 κιλών πάρα πολλές φορές με λάθος τρόπο. Και αντιμετωπίζουμε συνήθως αυτό στις γυναίκες. Στους άνδρες το ίδιο πρόβλημα εντοπίζεται κυρίως λόγω της καθιστικής εργασίας. Πάλι πόνο στη μέση, αφιένα, ώμους, κυρίως αυτό. Οπότε εστιάζουμε σε δύο μεγάλα προβλήματα, τα οποία είναι ο πόνος στη μέση και στον αφιένα. Αλλά αυτά τα προβλήματα τα βλέπουμε και σε ανθρώπους που έχουν μια καθιστική ζωή, δηλαδή που μπορεί να περνούν 8 ώρες ή και παραπάνω σε ένα γραφείο, αλλά και σε αυτούς που μαστίζονται από την πολύ ορθοστασία στην καθημερινότητά τους. Γιατί? Λάθος βιομηχανικά πρότυπα, θα έλεγα. Στο οχτάωρο, όταν είναι και συνεχόμενο, και γι' αυτό είπαμε προηγουμένως ότι οι εταιρείες προσπαθούν ουσιαστικά να βάζουν τον κόσμο σε μια κίνηση, είναι ότι 8 ώρες καθιστός, στατικός, ξαφνικά θα πας να ασκηθείς
τι ουσιαστικά αξιολόγηση γίνει και τι άσκηση πρέπει να κάνεις, πρέπει να υπάρχει λίγο, να υπάρχουν κάποια πρότυπα γύρω από αυτά. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πάρα πολλές ώρες πάλι είναι μια ακραία θέση. Δηλαδή, το να είσαι όρθιος 8 ώρες και να είσαι καθιστός 8 ώρες πάλι είναι κάτι ακραίο. Πρέπει να υπάρχει έτσι μια πολυπλοκότητα στην κίνηση, να το πούμε έτσι. Και εμείς τώρα, μέχρι στιγμής, έχουμε συζητήσει τι μπορούμε να κάνουμε από τη στιγμή που εμφανιστεί το πρόβλημα. Αλλά μέχρι να εμφανιστεί το πρόβλημα, δηλαδή προληπτικά, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Εκεί είναι που έρχεται ο Ιπποκράτης που λέει ουσιαστικά το προλαμβάνει. Το να βάζουμε την άσκησή μας στην καθημερινότητα, το να δούμε αν είναι μια εταιρεία, πώς μπορώ. Γιατί να το δούμε και από την άλλη πλευρά, ότι ένας υπάλληλος, αν ασθενήσει και λείπει ουσιαστικά από την εργασία, δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα. Με το να μπορέσουμε να βάζουμε κάποια πρότυπα ευρωπαϊκά, στο να κινείται, να υπάρχει ένα κατάλληλο εργονομικό πρότυπο, το να υπάρχουν πρόβλεψη για τον κίνδυνο και θα βάλουμε αυτά μέσα στην εταιρεία αυτή, την επιχείρηση, την καθημερινότητά μας, θα μπορέσουμε να επιλύσουμε πολλά προβλήματα που θα εμφανιστούν στο μέλλον. Mm-hmm. Βλέπουμε πολλοί εργαζόμενοι, και εμείς στην εταιρεία μας, δεν σας το κρύβω, έχουμε μαξιλαράκια, κάποιες στις καρέκλες μας, κάποια βοηθητικά για τον αφιένα. Αυτά όντως μπορούν να βοηθήσουν ή απλά απαλύνουν τον πόνο της στιγμής? Μπορούν να βοηθήσουν, δηλαδή, για παράδειγμα, υπάρχουν κάποιες που λέμε εντός αγωγών σφήνες, οι οποίες παίρνουν ένα σκληρό υλικό το οποίο μας βάζει σε μια θέση όπου τα γόνατά μας είναι πιο χαμηλά από τη μέση μας. Και αυτό ουσιαστικά μας βάζει σε μια ουδέτερη ζώνη στη σπονδυλική στήλη, ώστε να μην έχουμε θέμα κατά τη διάρκεια που καθόμαστε πάρα πολλές ώρες. Οπότε βοηθάνε. Παρά αυτά όμως, όταν έχουμε ένα πρόβλημα, είναι σαν να έχουμε ένα σκασμένο λάσκο και να βάζουμε αέρα. Πρέπει να κοιτάξουμε ουσιαστικά τι συμβαίνει πρωτίστως, να επιλύσουμε αυτό και όλα τα άλλα μετά είναι συμπληρωματικά. Να σταθούμε σε αυτό που λέτε, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Γιατί πάρα πολύ μπορεί να ξεκινάει. Ο πόνος στη μέση και στον αφιένα, εσείς ξέρετε καλύτερα από τον καθένα. Μπορεί να ξεκινήσει με μικρά πονάκια, ακριβώς, στα οποία δεν θα δώσει κανένας σημασία. Και μετά κάπως πρέπει να γίνει μία διάγνωση για να προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο. Γιατί καθυστερεί αυτή η διάγνωση και γιατί καθυστερούμε να πάμε στο γιατρό? Αφενός, όπως είπατε προηγουμένως, δεν υπάρχει χρόνος. Είναι το ότι θα πάω να κάνω λίγο άσκηση, ή θα τεντωθώ λίγο, ή θα κάνω κάποιες διατάσεις. Μήπως δεν θεωρούμε ότι αυτές οι παθήσεις είναι και αρκετά σημαντικές, υποσυνείδητα, επειδή πάρα πολλοί μας στίζονται από αυτό, θεωρούμε, μας έχει περάσει από το μυαλό ότι δεν είναι πολύ σημαντικό ή ότι είναι κάτι το οποίο θα το εξετάσουμε αργότερα? Εξαιρετική τοποθέτηση, ναι. Συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, δηλαδή από ασθενείς που έρχονται ουσιαστικά στην κλινική και μου λένε το άφησα και δείτε που έφτασα. Παρά αυτά, όταν έχουμε ένα πόνο ή μια ενόχληση, καλό είναι να πηγαίνουμε να το κοιτάμε, γιατί δεν είναι πολλές φορές και το πρωτεύον. Δηλαδή, δεν είναι απλά ένας μυοσκελετικός πόνος, μπορεί να βρίσκεται κάτι πιο παθολογικό. Εσείς ως δόκτωρ χειροπρακτικής, στην ουσία κάνετε κάποιες ασκήσεις μαζί με τον σε εισαγωγικά ασθενή που έρχεται κοντά σας? Ξεκινάμε ουσιαστικά από να δημιουργώντας ένα πορτφόλιο ουσιαστικά το τι έχει γίνει στη ζωή του, να κάνουμε μια σωστή αξιολόγηση, να δούμε τι. Άρα βρίσκεται και τις αιτίες ακριβώς. Ακριβώς, να γίνεται μια διάγνωση του τι έχει ο ασθενής και από εκεί και έπειτα μετά είτε με κάποιες χειροπρακτικές μεθόδους και συνάμα με το κομμάτι της άσκησης πάντα, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια στρατηγική ώστε να μπορέσει να επιλύσουμε το όποιο θέμα. Πολλά προβλήματα σίγουρα σχετίζονται και με άλλες παθήσεις, όπως μπορεί να είναι η παχυσαρκία, τα παραπάνω κιλά, η έλλειψη ενυδάτωσης στο σώμα. Σαφέστατα. Αυτά τι ρόλο παίζουν, αν μπορείτε να μας δώσετε ένα ποσοστό? Το σώμα μας είναι ένα πολυδύναμο εργαλείο, να το πούμε έτσι, που πάρα πολλά πράγματα μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα, αν δεν είναι εκεί η ενυδάτωση. Σαφέστατα μπορεί να μας δημιουργήσει από πονοκεφάλους πολλές φορές, να μην έχουμε ενέργεια. Το ίδιο κομμάτι με την πυσιαρκία, που συνάμα θα υπάρχουν και κάποια μεταβολικά παθολογικά αίτια, τα οποία πρέπει να δούμε, τα οποία δημιουργούνται από την παχυσαρκία. Αυτά ποια θα μπορούσαν να είναι τα παθολογικά αίτια? Μπορεί να έχουμε διαβήτη, να έχουμε περιφερική νευροπάθεια και η λίστα μεγαλώνει. Ψηλή αρτηριακή πίεση. Εδώ στο χέρι μου κρατάω και ένα βιβλίο, Μηχανικός Μέσης, το οποίο έχετε μεταφράσει εσείς και από κάτω ως υπότιτλο γράφει τα μυστικά για υγιή σπονδυλική στήλη που δεν σας λέει ο γιατρός σας. Ποια είναι αυτά τα μυστικά? Εσείς θα μας πείτε μερικά. Κυρίως, καταρχήν, ο κύριος Μαγγίλ, Δόκτωρ Μαγγίλ, έχει κάνει πάρα πολλές έρευνες στο κομμάτι αυτό και όταν ξεκινήσαμε να γράφουμε τη διαδικασία του βιβλίου, ήταν αυτό ότι πρέπει ο κόσμος να αρχίσει να μάθει και είναι γραμμένο ουσιαστικά για να το διαβάσει ένα παιδί 5 χρονών έως και ένα παιδί 90. Τα μυστικά είναι ότι το χειρουργείο δεν είναι η λύση. Το να πάρουμε μια ένεση κάποιο ουσιαστικά. Το χειρουργείο, δηλαδή, κατά την άποψή σας, είναι η τελευταία λύση? Είναι η τελευταία. Πρέπει να γίνουν πολλά βήματα πριν. Και πολλές φορές κάποιοι που το επιζητούν γιατί νομίζουν ότι θα επιτελέσει
πιο γρήγορη λύση. Mm-hmm. Πολλές φορές παίρνω ένα στυλό και του κάνω ένα μαγικό ραβδί. Μόλις κάναμε χειρουργείο, προσπάθησε να συμπεριφερθεί σαν ενήλικας, ο οποίος μόλις πέρασε ένα χειρουργείο. Γιατί πρέπει να χειρουργηθείς για να φτάσεις στο σημείο να κάνεις τα πράγματα σωστά. Εμείς φιλοξενούμε πάρα πολλούς γιατρούς από πολλές ειδικότητες και όλοι μας λένε ότι οι ασθενείς αποφεύγουν το χειρουργείο. Είστε ο πρώτος που λέει ότι οι ασθενείς θέλουν κατά κάποιο τρόπο να μπουν γρήγορα στο χειρουργείο. Αυτό γιατί συμβαίνει? Δεν θέλουν να δουλέψουν, δηλαδή είναι κάποιες ασχήσεις, τους είναι δύσκολες, το θεωρούν αρκετά χρονοβόρο? Και χρονοβόρο, και πολλές φορές πιστεύουν ότι θα πάνε σε ένα φυσικοθεραπευτή, σε ένα χειροπρακτικό, σε ένα οστοπαθητικό, σε έναν οποιοδήποτε πρακτικό. Θα καθίσουν μία ώρα εκεί και το πρόβλημά τους λύθηκε. Mm-hmm. Απαιτείται και δουλειά από εμάς, αλλά εμείς θα τους δούμε μία ώρα. Υπάρχουν οι υπόλοιπες 23 που πρέπει ο ασθενής να συμπεριφερθεί σαν ενήλικας. Τα μυοσχελητικά προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίζει ένας ασθενής σχετίζονται και με την ψυχολογική του κατάσταση? Σαφέστατα. Δείτε ένα παιδί το οποίο μόλις έχει κάνει μια ζημιά, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι φέρνει τους ώμους του μπροστά, το κεφάλι γέρνει μπροστά. Το ίδιο συμβαίνει και στην καθημερινότητα τη δική μας. Είμαστε μεγαλύτερα παιδιά, αλλά έχουμε ακριβώς τα ίδια κινητικά πρότυπα. Mm-hmm. Οπότε το στρες δημιουργεί ουσιαστικά όλο αυτό το φόρτο και καλώς ή κακώς η στάση μας παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Εσείς τι συμβουλές θα μας δίνετε για να βελτιώσουμε την στάση μας, την καθημερινότητά μας, από την εργασία μας μέχρι και κάποιες απλές κινήσεις που δεν αποφεύγει κανείς, κάνουμε όλοι? Το έχουμε κάνει και με τον κύριο Τσακλή σε αρκετές εταιρείες αυτό, που ερχόμαστε και βλέπουμε ποια είναι η διαδικασία, πώς είναι ο χώρος, ανεξαιρέτως. Δημιουργούμε ένα καλύτερο περιβάλλον για τον εργαζόμενο. Ποια είναι τα πρώτα πράγματα που σας χτυπούν καμπανάκι μόλις μπαίνετε σε μια εταιρεία? Τα γραφεία. Και το πώς ο καθένας, ειδικά αν δεν υπάρχουν οι οθόνες σε συγκεκριμένο ύψος, mm-hmm. ή βλέπω λάπτοπ ή κάποια τέτοια, ή τάμπλετ που ουσιαστικά θα είσαι κειμένος για να κάνεις κάποιες εργασίες, το ύψος της καρέκλας πολλές φορές. Κυρίως αυτά όταν είσαι πάρα πολύ, γιατί ουσιαστικά με το εργαλείο, 8 ώρες σε μια κακή θέση δεν είναι ότι καλύτερο. Και όταν δεν βλέπουμε κίνηση στο χώρο, όλα γίνονται δηλαδή, είμαστε εκεί, δεν κουνιόμαστε καθόλου. Αυτά είναι λίγο προκλητικά ότι θα συμβεί κάτι, mm-hmm. κάνει κάτι. Υπάρχουν κάποιες ασκήσεις που θα μπορούσαμε να κάνουμε και κατά τη διάρκεια του οκταώρου? Αναφερθήκατε πολλές φορές στο ότι καλό είναι να σηκωνόμαστε, να κάνουμε μια μικρή βόλτα. Κάτι άλλο που θα μπορούσαμε να κάνουμε διακριτικά? Διακριτικά είναι αυτό το να σηκωθείς και να κάνεις μια κίνηση μέσα στο γραφείο. Κάποιες διατάσεις συγκεκριμένες έτσι, δηλαδή αναλόγως τι είχε ο καθένας. Και ακόμα, δηλαδή πρακτικά δυστυχώς δεν μπορώ να δείξω τώρα, αλλά ακόμα και να μπει στη διαδικασία να κουνήσει λίγο τα πόδια σου, που λέω. Είναι ωφέλιμο. Παίζει μεγάλο ρόλο όμως τι θα κάνεις μετά την εργασία. Δηλαδή, ένας περίπατος πριν πας στο αυτοκίνητο, να το παρκάρεις λίγο πιο μακρινά, να περπατήσεις λίγο, να βάλουμε δηλαδή μερικά βήματα. Μερικά βήματα παραπάνω στην καθημερινότητά μας, όσο απαιτητική και αν είναι. Για κάποιον που είναι πλέον γεγονός, έχει γίνει διάγνωση, αντιμετωπίζει προβλήματα και με τον αυχένα και με τη μέση, υπάρχει συγκεκριμένη γυμναστική που θα τον βοηθούσε? Και εδώ να το διαχωρίσουμε σε άντρες και γυναίκες, εκτός αν η γυμναστική είναι η ίδια. Συγκεκριμένο δεν υπάρχει. Πρέπει να δούμε ουσιαστικά τι συμβαίνει στον. Να εξατομικεύσουμε ουσιαστικά τι συμβαίνει, αφού η διάγνωση είναι, ας πούμε, πόνος στη μέση. Τι είναι αυτός ο πόνος στη μέση? Είναι δισκοκύλη, είναι. Γιατί υπάρχει πρόβλημα ουσιαστικά στον νεύρο. Το πιο συχνό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι Έλληνες, από τι είναι? Χαμηλά στην οσφυγική μοίρα, ουσιαστικά κυρίως δισκοπάθεια ή προβολή δίσκου που λέμε, το οποίο συμβαίνει σε εκατοντάδες εκατομμύρια κόσμο ανά τη γη. Και είναι, πρωτίστως είναι από αυτό, είναι και από τη λάθος κίνηση και από το ότι καθόμαστε πάρα πολύ, είμαστε υποκινητικοί. Οπότε κατάλληλη γυμναστική δεν υπάρχει. Ώρα που συστήνεται, όσο περισσότερο μπορεί κάποιος? Κοιτάξτε, ώρα που συστήνεται, θέλουμε πάνω από 45 λεπτά. Έχουν βγει ουσιαστικά κάποιες κατευθυντήριες, οι οποίες θεωρώ ότι έχουν έλλειμμα, γιατί δεν μπορούμε να λέμε ότι 150 λεπτά την εβδομάδα είναι αρκετά, αλλά από κάποιον που δεν κάνει τίποτα, σαφέστατα. Το πρωί θέλουμε να αποφύγουμε πάρα πολύ τα φορτία, καθότι οι δίσκοι μας είναι υδρόφιλοι, αγαπάνε το νερό, οπότε το πρωί θα έχουμε τη δυνατότητα να τραυματιστούμε πολύ πιο εύκολα, οπότε θέλουμε να αποφύγουμε τα φορτία το πρωί, να κάνουμε ένα περίπατο το πρωί. Από εκεί και έπειτα, 45 λεπτά
Συν, αν μπορούμε να βάλουμε στην καθημερινότητα, ξέρω ότι κάποιοι θα, αυτή τη στιγμή θα μηδιάζουν, γιατί θα τα βρουν. Αλλά πρωτίστως, αν σκεφτούμε ότι αυτό είναι μια επένδυση στην υγεία μας και στη ζωή μας, θεωρώ ότι... Είδαμε το τελευταίο διάστημα, λόγω της πανδημίας του κορονοϊού, ότι πάρα πολλοί δούλευαν και από το σπίτι και εκεί δημιουργήθηκε ένα θέμα, γιατί δεν υπήρχε ο απαραίτητος εξοπλισμός. Δηλαδή, κατάλληλο γραφείο, κατάλληλες καρέκλες. Είδατε τα προβλήματα στην μέση και στον αυχένα να εντείνονται αυτό το διάστημα. Εκείνη την περίοδο βρισκόμουν στο εξωτερικό, δούλευα σε κάποιες κλινικές στην Αγγλία. Μπορώ να σου πω ότι ήταν, τα νούμερα εκτοξεύθηκαν. Θεωρώ βέβαια ότι είναι και από το κομμάτι, δεν μπορούμε να διαχωρίσουμε, γιατί το ψυχολογικό φορτίο ήταν πολύ μεγάλο, του να είσαι κλεισμένος μέσα στα τέσσερις τείχους. Βέβαια, αθληθήκαμε από την άλλη πλευρά περισσότερο αυτό το διάστημα. Υπήρχε κίνηση, ναι, σίγουρα. Παρά αυτά όμως υπήρχε πολύ μεγάλο το κομμάτι. Πολύ μεγάλη αύξηση. Πολύ μεγάλη αύξηση, ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πρακτικές σας συμβουλές. Ελπίζω να τα ακούσουμε όλοι και να βρούμε τα 45 λεπτά αυτά τα πολύτιμα για να μην έχουμε προβλήματα στο μέλλον. Μακάρι, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, γεια σας.